αλλά και τη μονιμότερη επικαιρότητα. Θέματα απλά και σύνθετα. Θέματα πάντως πολυδιάστατα. Εν λευκό. Προσωπικές υπόψεις. Η πρόσφατη εικαστική δουλειά μου έχει τον τίτλο «Δωρική καταγραφή» και παρουσιάζεται στο Κέντρο Τέχνης Πανταζίδης. Η δουλειά αυτή περιλαμβάνει δύο ενότητες σχεδίων μου. Η μία ξεκινάει από το 1988 μέχρι το 1993 και περιλαμβάνει σχέδια που έχω κάνει εκ του φυσικού με βάση το ανθρώπινο σώμα, αλλά και από πολύχρονες μελέτες που έχω κάνει βασιζόμενο σε κώδικες της αναγέννησης μεγάλων καλλιτεχνών της εποχής, όπως του Βεζάλιους και του Νταβίντσι. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στο The New School, Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, είχα τη δυνατότητα και τη μεγάλη τύχη, μπορώ να πω, να δω μία έκθεση με σχέδια του Λεωνάρντο Νταβίντσι στο Metropolitan Museum of Art και με τη σχολή επίσης να κάνουμε μελέτες και ειδικές ξεναγήσεις πάνω στα έργα αυτά. Επίσης την ίδια εποχή στο IBM γινόταν μια μεγάλη έκθεση με σχέδια και τις μηχανικές εφαρμογές των έργων του μεγάλου καλλιτέχνη της αναγέννησης. Οπότε βρέθηκα μέσα ακριβώς σε αυτό που για χρόνια αναζητούσα, δηλαδή στον κώδικα και στο κλειδί της προσέγγισης του ανθρώπινου σώματος. Το ανθρώπινο σώμα ανέκαθεν με είχε απασχολήσει σαν φόρμα, σαν αίσθημα, αλλά και σαν προέκταση πνευματική της ανθρώπινης ύπαρξης μέσα στον χώρο. Οι σπουδές μου με βοήθησαν να ολοκληρώσω αυτή τη σειρά των σχεδίων και μάλιστα 9 από αυτά τα σχέδια εκδόθηκαν από μια μεγάλη εκδοτική εταιρεία της Νέας Υόρκης, της Boa Editions, και είχαν μεγάλη κυκλοφοριακή επιτυχία. Η δεύτερη ενότητα που αποτελεί την δωρική καταγραφή, που θα ήθελα εδώ να διευκρινίσω ότι λέγοντας δωρική προτείνω μια αισθητική λιτότητα που μέσα από λίγες γραμμές προβάλλεται η αισθητική ουσία του εικονιζόμενου θέματος ή του εικαστικού αντικειμένου, μπορούμε να πούμε. Έκανα κάποια σχέδια από τη φύση. Επέστρεψα στις αρχικές πηγές της έμπνευσής μου. Η φύση, το φυσικό τοπίο, ιδιαίτερα του επτανησιακού χώρου και της ιδιαίτερης πατρίδας μου της Κεφαλονιάς, πάντοτε υπήρχε παρούσα στην δουλειά μου. Πέτρες, παραλίες, δέντρα, βράχια, ερείπια από τους καταστρεπτικούς σεισμούς του 1953, όλα αυτά συνθέτουν τη φύση του νησιού αλλά και γενικότερα των Ιωνίων. Μελετώντας λοιπόν εκ του φυσικού, έκανα μια μεγάλη σειρά από σχέδια, τα οποία είναι η φυσική κατάθεση της δουλειάς μου. Σώματα και σχέδια τοπίων αποτελούν τη δωρική καταγραφή. Όλα με μελάνι, συλληνική μελάνι και μαρκαδόρο υνοπνεύματος, ελάχιστες φορές μολύβι ή κάποιο ίχνος τέμπερας, δημιουργούν μέσα από απλά στοιχεία το σύνολο αυτής της δουλειάς, που μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει από την πρώιμη εμφάνισή μου μέχρι τώρα την σχεδιαστική εξέλιξη και τις προτάσεις μου πάνω σε αυτό το θέμα.